οποία είναι wordpress.org. Μπορούμε όμως να βάλουμε μπροστά και το L που είναι γραμμένο στα ελληνικά, το οποίο δεν έχει κοινότητα. Η τελευταία έκδοση είναι η 313, η οποία είναι και στα ελληνικά. Βέβαια θα δείξουμε την εγκατάσταση στα αγγλικά και μετά θα δείξουμε πώς γίνεται, πώς τη γυρνάμε στα ελληνικά. Κατεβάζουμε το αρχείο, το ZIP, στο XAMPP μέσα, φτιάχνουμε έναν φάκελο. Στο LAMP, όπου το έχω πέρα, φτιάχνουμε έναν φάκελο, ο οποίο το ονομάζουμε μέσα στο Edit Docs, το ονομάζουμε WordPress. Και εδώ πέρα μέσα κάνουμε extract το αρχείο το οποίο κατεβάσαμε. Το παραπλήσιο είναι και στα Windows, όποιοι έχουν Windows. Κάνουμε πάλι είναι τον φάκελο, το κάνουμε extract μέσα στο φάκελο WordPress. Τώρα, όταν τελειώσουμε με το extract του αρχείου, θα πρέπει να φτιάξουμε τη βάση. Εδώ πέρα, από ό,τι μου είπαν, έχουμε φτιάξει τη βάση. Έτσι πρέπει να μπούμε να φτιάξουμε ένα αρχείο μέσα στο φάκελο του WordPress, το οποίο έχουμε κατεβάσει. Υπάρχει ένα αρχείο το οποίο λέγεται wp-config-same. Αυτό το αρχείο το παίρνουμε, το κάνουμε αντιγραφή και απλά το ονομάζουμε wp-config. Εδώ πέρα μέσα σε αυτό το αρχείο πρέπει να αλλάξουμε αυτήν εδώ τη γραμμή, η οποία πρέπει να βάλουμε το όνομα της βάσης μας. Το οποίο το έχουμε ονομάσει WordPress. Έπειτα στην βάση γενικά την έχουμε φτιάξει με το phpMyAdmin μέσω του XAMPP, έχουμε δώσει αν είχε στην user. Ναι. Είχαμε βάλει. Root, δηλαδή, πέρας. Και αλλάζουμε και το password. 1, 2, 3, 4. Ναι. Ακόμα ένα πράγμα που πρέπει να αλλάξουμε εδώ πέρα μέσα είναι ότι όταν δεν είναι στα ελληνικά η εγκατάστασή μας, είναι στα αγγλικά, εδώ πέρα κάτω γράφει wp-lang. Όταν είναι στα αγγλικά είναι κενό. Εμείς επειδή θα περάσουμε τα ελληνικά πρέπει να βάλουμε μέσα στα φτάκια το L, το οποίο θα κατεβάσουμε μετά ένα αρχείο το οποίο θα γίνει ο εξοπλισμός. Και τώρα έχουμε περάσει όλα τα στοιχεία μας μέσα στο WordPress. Και τώρα μας βγάζει την κύρια σελίδα, η οποία πρέπει να βάλουμε το όνομα του site μας, το username, το οποίο θα είναι administrator του site, και το password και κάποια άλλα στοιχεία. Καλό είναι σαν username να μην βάλουμε το admin, γιατί μπορεί κάποιος πολύ εύκολα να το βρει. Τώρα θα βάλουμε απλά κάποια πράγματα.
Το email το ζητάει για την περίπτωση που ξεχάσουμε το κωδικό. Θα το στείλει στο email μας μια υπενθύμηση για να μπορούμε να μπούμε μέσα στο site. Και εδώ πέρα κάτω υπάρχει ένα checkbox το οποίο άμα θέλουμε να αφήσουμε τις μηχανές του Google να ψάχνει. Και η κατάσταση έχει γίνει. Έχουμε βάλει σαν username το κάπως. Και αυτή είναι η επιφάνεια γενικά του WordPress στο back office. Το πρώτο πράγμα το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να το αλλάξουμε να το βάλουμε στα ελληνικά. Για να το βάλουμε στα ελληνικά, μέσα στον φάκελο του WordPress φτιάχνουμε ένα φάκελο το οποίο το ονομάζουμε Languages. Έπειτα από τη σελίδα του WordPress υπάρχουν εδώ τα αρχεία τα οποία είναι για τα ελληνικά. Το αρχείο είναι το ELMO. Το κατεβάζουμε και το βάζουμε μέσα στον φάκελο, στο languages το οποίο το φτιάξαμε. Αυτόματα, μέσα στην σελίδα του WordPress, μας βγάζει ότι υπάρχει ένα update. Κάνουμε το update και αυτόματα θα γυρίσει στα ελληνικά. Θα πάρει το αρχείο και αντικαταστεί γενικά τα ελληνικά με τα ελληνικά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να παιδευτούμε. Και όπως βλέπουμε μένει στα ελληνικά. Τώρα, το επόμενο, αυτό από default έχει ένα θέμα, αυτό είναι το θέμα του, και μπορούμε κατευθείαν να πούμε, αν θέλουμε να βάζουμε άρθρα ή οτιδήποτε. Γενικά το WordPress είναι πολύ εύκολο, είναι κάτι πιο πολύ σαν blog ή χρησιμοποιείται σε σελίδες οι οποίες θέλουν να ανακοινώσουν νέα και δεν είναι πάρα πολύ δυνατό αυτό να κάνει κάποιες σελίδες οι οποίες θα μας βοηθήσουν με βαριά πράγματα για κάτι και πολύ σαν blog. Στα άρθρα είναι πολύ εύκολο γενικά νέο άρθρο, πατάμε το τίτλο του άρθρου, γενικά στο κειμενογράφο βάζουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε πιο μετά να δείξω πώς κάνουμε και κατηγορίες, να βάλουμε κατηγορίες στα άρθρα μας. Άμα θέλουμε κάποια, υπάρχουν παραπάνω, ώστε να κάνουμε copy-paste, να γυρίσουμε πίσω άμα έχουμε κάνει κάποιο λάθος, να ορίσουμε παράγραφο. Εδώ πέρα πάνω υπάρχουν προσθήκη εικόνας, βίντεο, ήχου και διάφορων πολυμέσων, όπως κάνει PDF ή ό,τι άλλο θέλουμε. Υπάρχουν μετά οι ετικέτες, οι οποίες είτε τις, άμα γράψουμε εδώ πέρα κάποια ετικέτα, απευθείας θα αποθηκευθεί στις ετικέτες. Και μπορούμε να κάνουμε ή προεπισκόπηση, να δούμε το άρθρο μας και εφόσον μας αρέσει, μπορούμε να το κάνουμε δημοσίευση. Στις κατηγορίες μπορούμε να βάλουμε
τις κατηγορίες, όσες κατηγορίες θέλουμε εμείς, το οποίο βοηθάει πιο πολύ στα θέματα τα οποία έχουν οι στατικές σελίδες από πάνω και είναι και οι κατηγορίες από κάτω, ώστε να χωρίσουν κάθε άρθρο σε θέμα. Να δείξω καλύτερα στην εμφάνιση, υπάρχουν τα διευθύνσεις των θεμάτων. Τα θέματα μπορούμε να τα βρούμε είτε από το Google, να ψάξουμε σε κάποιες σελίδες οι οποίες έχουν ελεύθερα θέματα ή επιπληρωμή, να πάρουμε, να κατεβάσουμε και να κάνουμε την εγκατάσταση, ή μπορούμε εδώ πέρα στην εγκατάσταση θεμάτων, στην ίδια τη σελίδα του wordpress.org, μπορούμε είτε να κάνουμε από εδώ αναζήτηση ή να βάλουμε κάποια στοιχεία τα οποία θέλουμε εμείς να μοιάζει το θέμα μας, είτε να πάμε, ας πούμε, στα καινούρια, θα μας βγάλει κάποια θέματα τα οποία υπάρχουν στο, όπως είπαμε, στο wordpress.org. Έστω ότι θέλουμε αυτό το θέμα, μας άρεσε, μπορούμε να το κάνουμε προεπισκόπηση να δούμε πώς μοιάζει και εφόσον μας αρέσει, κάνουμε εγκατάσταση. Πατάμε εγκατάσταση, εγκατάσταση. Αυτόματα κατεβαίνει και πατάμε ενεργοποίηση για να ενεργοποιηθεί το θέμα μας. Τώρα, άμα πάμε, βλέπουμε ότι έχει αλλάξει το θέμα μας από το προηγούμενο που έχει πει αυτό. Κάθε θέμα έχει δικές του κάποιες μονάδες. Τώρα, συνήθως από το wordpress.org αυτόματα τις έχει κάνει εγκατάσταση. Αν τυχόν όμως κάνετε, κατεβάσετε κάποιο θέμα από το Google, ψάξετε και βρείτε κάποια θέματα από κάποιες διάφορες σελίδες, θα πρέπει τις μονάδες οι οποίες χρησιμοποιεί το εκάστοτε θέμα να τις κάνετε εγκατάσταση. Αυτό θα γίνει αναπρόσθετα, τα οποία εδώ πέρα είτε μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση του πρόσθετου, το οποίο υπάρχει στο, και αυτό στο wordpress.org. Τα πρόσθετα τώρα τι είναι? Μπορεί να είναι ένα module το οποίο χρησιμοποιείται για να αλλάξουμε το fade icon πάνω. Να μην εμφανίζεται, ας πούμε, το σήμα του WordPress, αλλά εμφανίζεται μια εικόνα που θέλουμε εμείς. Όπως μπορούμε να έχουμε ένα firewall, το οποίο το έχουν γράψει κάποιοι και χρησιμοποιείται για το WordPress. Μπορεί να είναι κάποια για το Twitter, πάνω σχάρι, να βγάζουμε να απευθείας να φεύγουν οι ανακοινώσεις στα άρθρα μας που κάνουμε εδώ πέρα, να βγαίνουν κατευθείαν στο Twitter. Έχει πάρα πολλά πρόσθετα το WordPress και όλα γίνονται με την ίδια λογική. Ψάχνουμε το όνομα εδώ πέρα, πατάμε αναζήτηση. Αν το δεν ένα λεπτό λίγο. Μπορούμε να το πούμε και από την κύρια σελίδα τους.
εδώ πέρα βλέπουμε τα θέματα τα οποία υπάρχουν και διάφορα. Τώρα τα έχουν αλλάξει, το έχουν βάλει κατά κατηγορίες. Και εδώ πέρα ψάχνουμε γενικά ποιο πλαγίν θέλουμε. Βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχουν και τα... Με βάση τα αστεράκι, βλέπουμε ποιο μπορεί να είναι καλύτερο ή χειρότερο. Τώρα, στα μέλη, να τελειώσουμε με την εμφάνιση. Όταν κάνουμε εγκατάσταση κάποιο θέμα, συνήθως εμφανίζεται άλλο ένα εδώ πέρα στο μενού, το οποίο είναι για το θέμα μας, δίνει κάποιες πληροφορίες, μετά μπορούμε από εδώ να ανθρωποποιήσουμε, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποιο slider στο θέμα μας. Συνήθως βγάζει, εδώ στην εμφάνιση, όπως λέμε, το Skylight Options, το οποίο κάνουμε κάποιες τροποποιήσεις. Εδώ πέρα δεν γνωρίζω αυτό το θέμα, στο slider, πόσο γρήγορα θέλουμε να πηγαίνει και γενικά κάποιες αλλαγές. Στην επεξεργασία μπορούμε να επεξεργαστούμε τον κώδικα, το οποίο γενικά τώρα είμαστε μόνο στα CSS, και μπορούμε να τροποποιήσουμε εμείς άμα θέλουμε να βγάλουμε κάτι από τον κώδικα, άμα θέλουμε κάτι να προσθέσουμε, δεν υπάρχει στο θέμα μας. Εγώ είχα ένα θέμα το οποίο δεν είχε ένα slider και έβαλα ένα jQuery. Και από εκεί πέρα μετά το τροποποιήσεις εσύ όσο θέλεις. Μπορείς να το κάνεις ό,τι θες στο κώδικα. Γενικά χωρίζεται σε διάφορες σελίδες PHP. Όπως μπορούμε να δούμε, γενικά το θέμα μας χωρίζεται στο... τα περισσότερα θέματα μάλλον χωρίζονται στο header πάνω, το οποίο αυτό τώρα ας πούμε έχει το μενού εδώ δεξιά. Το μενού μπορούμε να φτιάξουμε καινούργιες σελίδες από τις σελίδες. Εδώ πέρα βλέπουμε νέα σελίδα. Μπορούμε να... Αυτές είναι στατικές σελίδες, οι οποίες θα εμφανίζονται πάνω σαν μενού. Γράφουμε ό,τι θέλουμε. Και μπορούμε να διαλέξουμε εδώ πέρα αν θα είναι γωνίας ή όχι. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να το βάλουμε είτε σαν υπομενού του sample page που υπάρχει έξω, είτε να φτιάξουμε ένα καινούργιο. Τώρα φτιάξουμε ένα καινούργιο, μια καινούργια. Μπορούμε να απαντήσουμε προεπιστικά του συλλαλαγών για να δούμε την σελίδα μας. Και βλέπουμε ότι είχε εμφανιστεί ένα δεύτερο μενού εδώ πέρα. Ένα κείμενο, ναι. Τώρα μπορούμε να φτιάξουμε στις σελίδες. Εδώ πέρα μπορούμε γενικά να τροποποιήσουμε, να επεξεργαστούμε, να διαγράψουμε και να κάνουμε ό,τι θέλουμε τις σελίδες μας. Να πληρώσουμε τα... στα άρθρα, τις κατηγορίες πριν, ξέχασα να πω. Οι κατηγορίες τώρα στο δικό μας το θέμα δεν φαίνονται τόσο οι κατηγορίες. Ωστόσο, κάποια θέματα έχουν πάνω που είναι κανονικά το μενού και από κάτω δείχνουν τις κατηγορίες και μπορεί ακόμα και η κατηγορία να έχει υποκατηγορία. Γενικά να γίνεται ένα δέντρο ανάλογως τι θέλουμε εμείς να έχουμε στο site μας. Και πάλι με την ίδια με το ίδιο σκεπτικό, βάζουμε ένα όνομα. Καλό είναι στο σύντομο όνομα
να βάλουμε, να είναι με λατινικά, γιατί αυτό το όνομα μπαίνει πάνω στο URL. Γενικά είναι η κατάληξη το URL. Πάλι επιλέγουμε άμα θέλουμε να είναι γονέας, όπως είναι για το δέντρο. Και πατάμε προσθήκη κατηγορίας. Και εμφανίζεται εδώ πέρα δεξιά η κατηγορία μας. Εμφανίζονται τα άρθρα μας και με βάση την κατηγορία αυτή, επειδή υπάρχουν κάποια πέρα, υπάρχουν κάποιο πρόσθετο, το οποίο μας βοηθάει να δείχνουμε τα τελευταία άρθρα μας ή το ποια έχουν μεγαλύτερη, ποια κατηγορία έχει τα περισσότερα άρθρα και με βάση εκείνα να εμφανίζονται στο πρόσθετο που έχουμε επιλέξει. Στα μέλη προσθέτουμε γενικά χρήστες. Οι χρήστες βάζουμε το όνομα τους, η ηλεκτρονική διεύθυνση, η οποία πάλι η ηλεκτρονική διεύθυνση βοηθάει στο αν τυχόν ξεχάσει ο χρήστης το password του, γενικά να μπορεί να του σταλθεί. Ο ρόλος είναι γενικά τι θέλουμε να κάνει ο χρήστης. Δεν υπάρχουν πάρα πολλές γενικά κατηγορίες. Ο συνήθις είναι ο συντάκτης. Να πω, ο συνεργάτης, στην ουσία, δεν μπορεί να κάνει κάτι, μόνο να μπει μέσα και να δει το back office μας. Ο συντάκτης μπορεί να γράψει δικά του άρθρα, να σβήσει δικά του άρθρα, αλλά πάντα, όχι να σβήσει, ο συντάκτης είναι να δημοσιεύσει κάποιο άρθρο, απλά πρέπει να πάρει την έγκριση του διαχειριστή. Ο αρχισυντάκτης είναι αυτός ο οποίος θα μπορεί απευθείας να βγάζει το άρθρο και να δημοσιεύεται, χωρίς την έγκριση του διαχειριστή, και να μπορεί να σβήσει και δικά του άρθρα. Και ο διαχειριστής είναι ο κανονικός διαχειριστής που έχουμε στο site μας. Στα εργαλεία, όχι εργαλεία, στις ρυθμίσεις, βλέπουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε το τίτλο του ιστοτόπου μας, μπορούμε να βάλουμε και έναν υποτίτλο, αυτά που είναι για το SEO, γενικά να εξηγήσουμε τι είναι το site μας. Μπορούμε να αλλάξουμε τη μορφή της ημερομηνίας, την ζώνη ώρα του site μας, μη σημαντικούμε στο σύνθιο. Και γενικά πότε ξεκινάει η εβδομάδα, όλα αυτά χρησιμοποιούνται στο όταν θα ανακοινώνουμε το άρθρο μας, την ημερομηνία και την ώρα που θέλουμε να εμφανίζεται το άρθρο του βγήκε. Στη σύνταξη είναι κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες πόσα άρθρα γενικά θέλουν να δημοσιεύονται στην προσινή μας σελίδα. Είναι μετά κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες αν τυχόν γράφουν σχόλια κάποιοι, άμα τα έχουμε ενεργοποιημένα τα σχόλια, άμα θέλουν να εμφανίζονται γενικά, έχει φωτογραφίες, πού είναι. Εδώ πέρα, εντάξει, γενικά εδώ λέει για τη δημοσίευση μέσω email, άμα θέλουμε γενικά να στέλνουμε ένα email κατευθείαν στο WordPress και να αναδημοσιεύει το άρθρο μας, όπως το ίδιο γράφει και ένα μόντουλ πάλι το οποίο μέσω από το κινητό, μέσω Twitter, να βγάζει απευθείας το άρθρο. Έχει πάρα πολλά. Γενικά τα RSS, επειδή τα περισσότερα τώρα τα θέματα έχουν RSS. Την ανάγνωση, γενικά εδώ πέρα πάλι πόσα άρθρα θέλουμε να εμφανίζονται, άμα θέλουμε να είναι πλήρη το κείμενο ή σύνοψη, το κείμενο ώστε να μπαίνει ο άλλος
όταν είναι κάποιο άρθρο στην πρώτη σελίδα, να μην το εμφανίζει ολόκληρο, ώστε να θέλουμε να μπει μέσα στο άρθρο και να το διαβάσει. Στη συζήτηση είναι γενικά τα σχόλια, τι επιτρέπουμε εμείς και για πόσο καιρό θέλουμε να εμφανίζονται, άμα θέλουμε ο διαχειριστής να βλέπει πρώτα τα σχόλια και μετά να τα εγκρίνει. Καλό είναι να μην, για μένα, ας πούμε, δεν, να τα εγκρίνει πάντα σίγουρα ο διαχειριστής. Υπάρχουν και κάποια άλλα μόντουλ τα οποία βάζεις ένα κάψα για να μην έχεις spam μηνύματα γενικά στα σχόλιά σου. Μπορείς να στέλνεις ένα μήνυμα το οποίο να λέει, ας πούμε, ευχαριστούμε για το σχόλιο σας ή οτιδήποτε. Στα πολυμέσα είναι σε τι μέγεθος γενικά θέλεις να, όταν επάνω, εδώ πέρα στα πολυμέσα αυτά, εδώ εμφανίζονται γενικά όλες οι εικόνες οι οποίες και γενικά τα πολυμέσα τα οποία έχουμε ανεβάσει πάνω στο σερβερ μας. Το να ανέβει ένα αρχείο, πατάμε νέο αρχείο, επιλέγουμε το αρχείο από το σερβερ, ανεβαίνει, μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία της εικόνας, μπορούμε να θέλουμε να τη γυρίσουμε ή γενικά να τις αλλάξουμε την αναλογία, να γράψουμε ένα εναλλακτικό κείμενο, να γράψουμε μια λεζέντα όταν θα βγαίνει αυτή η εικόνα από κάτω, να αναφέρει κάτι, περιγραφή και το URL του αρχείου. Γενικά στις ρυθμίσεις που έχει στα πολυμέσα μπορούμε, άμα θέλουμε αυτή την οδό, το απλό του 2011-6, να την αλλάξουμε και να αποθηκεύουμε σε άλλο φάκελο και ανά άλλη κατηγορία. Και πατάμε αποθήκευση αλλαγών. Έτσι αυτή η εικόνα τώρα έχει ανέβει επάνω στο σερβερ μας. Μπορεί όμως οι εικόνες, γιατί μπορεί να έχουμε κάποιους άλλους χρήστες οι οποίοι να παίρνουν οτιδήποτε εικόνες και να τις ανεβάζουν επάνω στο σερβερ, έτσι. Εδώ πέρα στις ρυθμίσεις, στα πολυμέσα, μπορούμε να ορίσουμε γενικά σε τι μέγεθος θέλουμε να είναι οι εικόνες, γενικά να μην να συμπιέζει την εικόνα, γενικά να εμφανίζεται μέγιστο πλάτος, μέγιστο ύψος. Γιατί λέει εδώ μέγεθος μικρογραφίας μέσα στο μέγεθος και μεγάλο μέγεθος. Αυτό βοηθάει στο όταν σε κάποια θέματα, όπως αυτό το νομίζω ας κάνει. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι εμφανίζεται, όταν θα βάλουμε την εικόνα, τώρα μας εμφανίζει ένα λουλούδι. Αυτή είναι η προϋπολογία. Αν τυχόν στο άρθρο μας είχαμε βάλει μια εικόνα, αυτή η εικόνα μπορεί να ήταν τεράστια. Συνήθως παίρνει σαν πρώτο τη μικρή εικόνα. Να την εμφανίσει εδώ πέρα σαν μικρογραφία. Για να έτσι τις χωρίσει σε τρεις εικόνες. Για να μπορεί, ας πούμε, ο άλλος να βλέπει ολόκληρη την εικόνα και να μην βλέπει ένα μέρος της. Όταν έχει πολύ μεγάλη εικόνα, εδώ πέρα μπορεί να εμφανίσει μόνο και το κομμάτι της εικόνας και όχι να την μικρύνει για να φαίνεται ολόκληρη. Το απόρριτο γενικά είναι άμα θέλουμε να εμφανιζόμαστε στις μηχανές αναζήτησης ή όχι. Και οι μόνιμοι σύνδεσμοι είναι πιο πολύ για το SEO που μπορεί να εμφανίζεται αν πάμε προσαρμοσμένη δομή. Υπάρχουν και κάποια πρόσθετα τα οποία μπορούμε να ρωτήσουμε εμείς πώς θέλουμε να ονομαστεί κάθε άρθρο μας και να μην ονομάζεται, ας πούμε, ερευνητικό πι ίσον 1, 2, 3, να το ονομάσουμε εμείς κάπως καλύτερα. Πάμε να παίρνει το από το άρθρο μας κάποιες λέξεις και έτσι να μας βοηθάει καλύτερα. Τώρα στους συνδέσμους είναι γενικά ότι οι σύνδεσμοι μας βοηθάνε όταν
θα γράφουμε κάποιο άρθρο, θέλω να βάλουμε κάποιο συγκρισμό για να μην πατάμε εκείνη την ώρα. Να σας το δείξω. Για να βάλουμε εδώ πέρα, ας πούμε, να το κάνουμε αυτό link, θα πρέπει γενικά να πάμε εδώ πέρα, να βάλουμε το link που θέλουμε να πάμε, το τίτλο γενικά, και να πατήσουμε προσθήκη συνδέσμου. Έτσι μπορούμε από εκεί απευθείας να τους έχουμε όλους τους συνδέσμους μας και να χρειαστεί μόνο να γράψουμε τη λέξη και να βάλουμε το σύνδεσμο. Γενικά είναι πολύ εύχριστο το WordPress. Δεν χρειάζεται γενικά κάποιος να ξέρει προγραμματισμό ή γενικά να ασχοληθεί πάρα πολύ. Τώρα αυτά είναι. Πάνω κάποιες ρυθμίσεις τις βγάλω στο tutorial, οι οποίες είναι καλό να γίνουν στο WordPress σε θέμα ασφάλειας. Πάνω στο άλλο, ο φάκελος WP, γενικά όλοι οι φάκελοι WP, να μην εμφανίζονται στις μηχανές αναζήτησης, ώστε να έχουν μεγαλύτερη ασφάλεια. Γενικά το όνομα να μην, είναι καλό να μην υπάρχει ο admin. Όπως εδώ στα mail, άμα τυχόν έχουμε κάνει όνομα admin, καλό να το κάνουμε απενεργοποίηση και όχι διαγραφή, γιατί μπορεί κάποιος να έρθει και να κάνει στον server μέσα κάποιο όνομα admin και να αυτόματα να τον κάνει και χειριστή, επειδή υπάρχουν τα ονόματα στο όνομα. Τι άλλο. Αυτά. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Γενικά δεν έχει πολύ δυσκολία, πιστεύω είναι πιο εύκολο από το Joomla και το Drupal. Γενικά εντάξει, η εγκατάσταση είναι πολύ απλή. Υπάρχει και ο οδηγός που έχω βάλει. Και μπορεί να χρησιμοποιείται σε site τα οποία είναι ενημέρωσης ή τύπου blog. Γενικά όταν εκτός του διαχειριστή, άμα κάνουν κάποιον αρθρογράφο δεν τα βλέπει το πίνακα ελέγχου, βλέπει μόνο τα άρθρα και τα πολύ μέσα, ώστε να μην χρειαστεί να πειράξει κάτι από τη σελίδα μας. Και ότι υπάρχουν πολλά πρόσθετα τα οποία μπορούμε να βρούμε ώστε να αλλάξουμε τα πάνω, ας πούμε, όπως βλέπουμε, έχει μια εικόνα το W που είναι από WordPress, μπορούμε να βάλουμε το λογότυπο της εταιρείας μας, ένα, όπως ξεκινάει και το WP admin μπροστά όταν μας ζητάει το password, όταν θυμούμε να κάνουμε αποσύνδεση, και εδώ πέρα αυτό το πάλι μπορούμε να το αλλάξουμε και να βάλουμε της εταιρείας μας, και το κάνει λίγο πιο όμορφο.